λοιπόν γινόταν φυσικά άνθρωπος με άνθρωπο σε συλλόγους. Αυτός ο σύλλογος λοιπόν έχει τεράστια δραστηριότητα, κάνει εκδρομές, τα σεμινάρια του μαζεύουν λαό από όλη τη Βόρεια Ελλάδα και υπάρχει και μία προσωπική σχέση την οποία θα πω αμέσως μετά, μόλις το πω και στα αγγλικά. So, an innovation this year is that we will award a club. It's the first time we will be awarding a club. And it's a very special club, even though it's not based in Athens, but in North Greece. Their activities are so many, and I think that in the internet era, where the human communication is all through the computer, is very, very important having this kind of activities that brings us together. So, like DeepX does, like this club does. Όπως θα έχετε καταλάβει ήδη, μιλάμε για το κλαμπ της Ξάνθης, στους οποίους έχω απίστευτη αδυναμία, γιατί ήταν ένας σύλλογος που στήριξε την DeepX από την πρώτη της προσπάθεια. Όσοι ήταν από τότε εδώ θα θυμώνται το παγωμένο 2012 στην καρδιά της χειρότερης κρίσης, Ιανουάριο μήνα, με καταιγίδες και με χιόνια και με αυτά, κατεβήκανε. Λοιπόν, ας έρθουν οι δύο συντελεστές, ο Σταύρος Παπαδόπουλος και ο Μαργαρίτης Μπρούπης. Ελπίζω να σας έχουμε σε όλες τις DeepX, γιατί εμείς σκοπεύουμε να πάμε μακριά και ελπίζω να το κάνουμε χέρι-χέρι. Και επίσης, ευελπιστώ ότι πολύ σύντομα θα βρεθούμε και στα δικά σας μέρη, σας το προστάω, και όπως πάντα θα την πληρώσουν τα ψάρια. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Μπράβο παιδιά! Καταρχήν σας ευχαριστούμε πολύ. Νιώθουμε λίγο περίεργα που βραβευόμαστε εμείς οι δύο, γιατί το Ξάνθη Spearfishing Club πάνω απ' όλα είναι μια παρέα. Είναι η παρέα μας και μετά οτιδήποτε άλλο. Πίσω από τους δύο ανθρώπους που τρέχουν είναι άλλα 150 άτομα τα οποία συμμετέχουν παντού. Ευχαριστούμε και πάλι πολύ. Είμαστε σίγουροι ότι θα είμαστε εδώ και του χρόνου και όποτε χρειαστεί, ελπίζουμε να κάνουμε κάτι και προς τα μέρη μας. Βεβαίως θα κάνουμε κάτι και εκεί και αλλού. Και εγώ έχω να σας πω ότι συνεχίστε την καλή δουλειά. Βοηθάτε το ψαροτούφικο να προχωρήσει σε άλλα επίπεδα. Λοιπόν, ελάτε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Μπράβο, μπράβο!